Λοιπόν, μετά το τέλος του παιχνιδιού Μικρασιατικός Μελίσια 0-1, έχουμε μαζί μας τον coach των Μελισσίων, τον Δημήτρη Τομπουγά. Coach, καλησπέρα. Καλησπέρα. Διπλό στην Κεσαριανή. Ναι, εντάξει, ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Εμείς είχαμε και το παιχνίδι με το κύπελλο με την Αθηναίδα την Τετάρτη και ήξερα ότι η ομάδα μου θα βγάλει κάποια σημάδια κούρασης. Μικρασιατικός, καλή ομάδα που ερχόταν από το διπλό στην Αγία Παρασκευή. Είχαμε και κάποιες απουσίες που προσπαθούμε να βαλώσουμε πλέον ποδοσφαιρικά. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά, γιατί διαχειριστήκαμε όλες αυτές τις καταστάσεις, την κούραση, τις απουσίες που είχαμε. Νομίζω ότι βγάλαν τον καλό τους σε αυτό και μπορούσαν και πήραν ένα πολύτιμο τρίποδο. Τι να περιμένουν coach οι φίλαθλοι των Μελισσίων από την ομάδα στη συνέχεια του πρωταθλήματος? Εμείς και εγώ μαζί με την ομάδα που είμαι 3 χρόνια, 3,5, θέλουμε να φτιάξουμε ένα ικανό σύνολο, μια πολύ καλή ομάδα η οποία να στέκεται αξιοπρεπέστατα στην κατηγορία, να μην έχει προβλήματα. Να σωθούμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα και από εκεί και πέρα κάποια στιγμή, γιατί όχι, να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι καλύτερο ως σύλλογος. Ένα πολύ ωραίο τέρμα του Καραμπίνη σήμερα, έτσι. Ναι, ο Άρης, εκτός από το πολύ καλό τέρμα που πέτυχε, ήταν και ο καλύτερος παίκτης της σήμερα. Πολλά συγχαρητήρια, είναι ένα νέο παιδί, ένα μικρό παιδί, το οποίο δουλεύει πάρα πολύ καλά. Αγαπάει το ποδόσφαιρο, αγαπάει αυτό που κάνει και πραγματικά είναι ένα μεγάλο ταλέντο και πιστεύω ότι θα πάει πολύ καλύτερα και θα κάνει καλή καριέρα, αν και εφόσον συνεχίσει να δουλεύει όπως συνεχίζει και του αρέσει αυτό που κάνει. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια υγεία, με υγεία να μην έχουν διακοπή στο πρωτάθλημα, coach. Οπωσδήποτε. Υγεία σε όλο τον κόσμο και σε όλες τις ομάδες, στους αθλητές και να φύγουμε από αυτό το πράγμα που μας έχει δει. Και πάντα επιτυχίες στα Μελίσσια. Ευχαριστώ.